Ποιος είμαι εγώ? Ούτε καν ιδέα δεν έχω, ούτε καν η μνήμη θολή. Άραγε γιατί να τραγουδώ με τα 6 μου κεφάλια εγώ? Τώρα ποιος να είμαι? Άραγε τι να με λένε Κλεμεντίνη, Μπορεί και Φρέντι. Δεν με αναγνωρίζω πια, ίσως με λένε Φρέντι. Όμως ποιος πρέπει να μάθω εγώ? Όμως ποιος φίλος ή εχθρός? Τα πρόσωπα μου χίλια, μα δεν μπορώ να δω. Και δεν θυμάμαι όνομα, μα μου φαίνομαι γνωστός. Αμαρτιάς, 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 αμαρτιάς. Είμαι εγώ εμπρός. Παρακαλώ, με ποιον ομιλώ παρακαλώ? Αγνώ στο